Το Βατοπέδι επανδρώθηκε το 1990 από τη συνοδεία του γέροντος Ιωσήφ του Βατοπεδινού. Πρώτος ηγούμενος χρήστηκε ο γέροντας Εφραίμ. Σε σύντομο χρονικό διάστημα, η αδελφότητα εξελίχθηκε σε μια πολυπληθή κοινότητα όπου μοναχοί από κάθε γωνιά του κόσμου προσέτρεχαν σε αυτήν. Οι νέοι μοναχοί σε ολόκληρο το Άγιο Όρος κατάγονται από διάφορα μέρη του κόσμου. Οι περισσότεροι εξ αυτών είναι ιδιαιτέρως σπουδαγμένοι. Για παράδειγμα, ο δόκιμος Αδάμ, ο οποίος ζούσε άνετα μαζί με τα 3 του αδέλφια στην Αυστραλία και τα είχαν όλα. Έχει όλα, αλλά έχει τίποτα. Εδώ είναι αλήθεια, αγάπη, αλήθεια, ζωή. Πολύ ωραία εδώ. Ο Πάτερ Παλάδιος και ο Πάτερ Αρκάδιος είναι αδερφός μου. Ο πατέρας Παλάδιος και ο πατέρας Αρκάδιος είναι αδέλφια του και μονάζουν στο Βατοπέδι. Στην οικογένεια μου είμαστε 4 γονείς και έτσι 3 είναι εδώ και 1 ακόμη στην Αυστραλία. Ο Άγιος Γέροντας Εφραίμ που μας βοηθάει και μας οδηγήσει πώς πρέπει να πάω και τι είναι το θέλημα Θεού για μένα. Ο πατέρας Αρκάδιος, ο τρίτος αδελφός, είναι κυπουρός. Πάρα πολύ την προσευχή είναι ησυχία. Όταν κάνω προσευχή είμαι ειρηνικός, είμαι χαριστωμένος όταν κάνω προσευχή. Υπεύθυνος για την πνευματική καθοδήγηση των μοναχών είναι ο ηγούμενος της Μονής Γέροντας Εφραίμ. Ο Γέροντας σπούδασε θεολογία στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών και διετέλεσε καθηγητή σε ιερατική σχολή. Από τα φοιτητικά του κιόλας χρόνια επισκεπτόταν συχνά το Άγιο Όρος, όπου συναντούσε πνευματικές προσωπικότητες, μεταξύ των οποίων ο Γέροντας Παΐσιος και ο Εφραίμ ο Καντουνακιώτης. Ο ίδιος έγινε μοναχός στη Νέα Σκήτη, ακολουθώντας τον Ιωσήφ του Βατοπεδινό. Το 1990 η αδελφότητα του Βατοπεδίου τον εξέλεξε ηγούμενο. Τότε η Μονή ζήτησε από το Οικουμενικό Πατριαρχείο τη μετατροπή της από ιδιόρυθμη σε κοινόβια, προκειμένου να μην υπάρχει ατομική ιδιοκτησία. Με τον τρόπο αυτό, η Μονή επανήλθε πιο δυναμικά στον ιστορικό της δρόμο. Είναι η ευθύνη και η υπευθυνότητα που αναλαμβάνει στη σωτηρία των αδελφών σου, που τους αναδέχεται ένας γέροντας και προσπαθεί να τους βοηθήσει, διότι έρχεται ένας μοναχός από αμαρτωλός να γίνει δίκαιος. Αλλά μέχρι να γίνει δίκαιος υπάρχει μια μεγάλη απόσταση που οπωσδήποτε συμβάλλει πάρα πολύ η κοινωνία του με το γέροντα και η αναδοχή του γέροντος όσον αφορά την όλη του ποιότητα. Ο μοναχός Ραφαήλ γεννήθηκε στην Αγγλία, σπούδασε μαθηματικά και εργαζόταν σε επενδυτικές εταιρείες. Τώρα στο Βατοπέδι διακονεί στο γραφείο. Δεν γνώριζε τίποτα για τη μοναχική ζωή, αλλά όταν ήρθε πρώτη φορά στο Άγιο Όρος ένιωσε σαν το σπίτι του. Ένιωσα μια ζεστασιά, ένα καλωσόρισμα της ψυχής που δεν μπορούσα να το περιγράψω. Φεύγοντας από εδώ, ένιωθα ότι έφευγα από το σπίτι μου. Ξαναήρθε με κάποια πρόφαση σε 2 μήνες. Αλλά κατά βάθος ήθελα να ανακαλύψω τι κρυβόταν μέσα μου και ένιωθα αυτόν τον ενθουσιασμό, αυτή την αγάπη να φουντώνει. Έφυγε ξανά, αλλά δεν μπορούσε να αρνηθεί το κάλεσμα του Θεού. Και ανακαλύψω ότι αυτό ήταν, η αγάπη του Χριστού με τράβηξε κοντά της. Πετάξαμε τα πτυχία μας, αρνηθήκαμε τα σπίτια μας, την πατρίδα μας, τους γονείς μας, γιατί μας διάλεξε αυτός. Όχι να εξελέξετε. Εγώ εξέλεξα άμην εμάς και έθηκα εμάς να υπάγετε και καρπόν φέρετε. Αν ήταν εύκολο, γιατί δεν γίνονται και τα αδέρφια μας. Να πάρετε ένα παιδί από τον κόσμο και κλείστε το στο μοναστήρι μια εβδομάδα. Αν δεν πηδήξει με το παράθυρο θα αυτοκτονήσει. Είναι ακριβώς όπως ο Χριστός ετράβηξε τους μαθητές του. Αλλά αυτό δεν εξηγείται όπως σας είπαμε λόγια. Η αδελφότητα φρόντισε για τη συνολική ανάκαμψη της Μονής. Αναστήλωσε τα κτίρια, συντήρησε και ψηφιοποίησε τα κοιμήλια. Ακόμη, προώθησε τη μελέτη των χειρογράφων και έδωσε ιδιαίτερη βάση στην ανάπτυξη της τέχνης της βυζαντινής μουσικής. Επίσης, μέσα από εκδόσεις, συνέδρια και τη διαμόρφωση μουσιακών χώρων, φρόντισε για την προβολή του πνευματικού και πολιτιστικού της έργου. Υπήρχαν περίοδοι μεγάλης ακμής του Αγίου Όρους, όταν αριθμούσε πάνω από 10.000 μοναχούς, αλλά και περίοδοι λειψανδρίας. Στους εορτασμούς της χιλιετηρίδας του Αγίου Όρους το 1963, δηλαδή όταν εορτάστηκαν τα 1000 χρόνια μετά την ίδρυση του πρώτου μεγάλου κοινοβίου του Αγίου Όρους της Ιεράς Μονής Μεγίστης Λαύρας, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Αθηναγόρας είχε να αναφέρει χαρακτηριστικά. Μαζί με τη χιλιετηρίδα εορτάζουμε και τα λίστια του Αγίου Όρους.
ο πατέρας Ιωσήφ έχει τη φροντίδα της διαφύλαξης των κοιμηλίων. Ο χώρος που βρισκόμαστε είναι ο χώρος διαφύλαξης των κοιμηλίων της Μονής. Ο χώρος έχει ένα διπλό χαρακτήρα. Το πρώτο μέρος είναι ο εκθεσιακός χώρος, όπου εκτίθενται γύρω στα 220 κοιμήλια που δείχνουν την ιστορική πορεία της Μονής μέσα από τα ίδια της τα κοιμήλια. Και το δεύτερο και μεγαλύτερο τμήμα του χώρου είναι ο χώρος διαφύλαξης των κοιμηλίων, όπου φυλάσσονται τα λειτουργικά σκεύη, η συλλογή των εικόνων και η συλλογή των αμφίων της Μονής, που ένα αρκετά μεγάλο μέρος είναι και χρηστικό μέχρι σήμερα στη λατρευτική ζωή της Μονής. Ο συγκεκριμένος χώρος δημιουργήθηκε το 2000, ενώ η μελέτη είχε εκπονηθεί από το 1995. Γενικότερα, από το 1992, η Ιερά Μονή, σε συνεργασία με ειδική ομάδα επιστημόνων, προγραμμάτισε την ψηφιοποίηση όλου του έργου. Ο απαιτούμενος χρόνος για την ολοκλήρωση του εγχειρήματος αγγίζει στα 30 χρόνια, όσο δηλαδή μία ολόκληρη γενιά. Ο τέος αντιπρόεδρος του Αρείου Πάγου, κύριος Γιώργος Βελής, σε ομιλία του σχετικά με το ιδιοκτησιακό καθεστώς της λίμνης Βιστονίδας, επιβεβαιώνει ότι εκτός από τους σουλτανικά βεράτια και τους οθωμανικούς τίτλους, και τα χρυσόβουλα αποτελούν κατεξοχήν τίτλους ιδιοκτησίας. Πλέον προοδευτικοί εκ των κυρίων δημοσιολογούντων και δημοσιογράφων διέριξαν ξαφνικά τα ημάτια τους σε μια κρίση φιλοπατρίας, ότι πώς είναι δυνατόν να μιλάμε για τίτλους κυριότητος που στηρίζονται παρακαλώ σε κάτι χρυσόβουλα βυζαντινών αυτοκρατόρων, τα οποία κατά την άποψή τους που διαχέουν δια της παρόδου του χρόνου έτσι απομειωούνται, αποσαθρούνται και χάνουν την ισχύ τους. Από αυτή την άποψη επιχειρείται μία, θα το πω ομά, μία απάτη, μία εξαπάτη των μη νομικών. Οι δεσμοί της Ιεράς Μητροπόλεως, Ξάνθης και Περιθεωρίου με τη Μονή του Βατοπεδίου είναι πάρα πολύ παλαιοί, ανάγονται στον 11ο αιώνα και πριν από λίγο, μετά από την τέλεση του αγιασμού των εγγενείων της εκθέσεως των κοιμηλίων, είδαμε ένα χρυσόβουλο του αυτοκράτορα Ιωάννου του Πέμπτου του Παλαιολόγου, ο οποίος μιλάει για τα κυριαρχικά δικαιώματα της Μονής Βατοπεδίου στην περιοχή του Πορτολάγος. Οι νέες αδελφότητες πρόλαβαν οριακά τη διάσωση των μοναδικών αρχιτεκτονημάτων του Αγίου Όρους. Οι προσπάθειές τους ήταν φυσικό να βρουν αρρωγό την ελληνική πολιτεία, που με διαφόρους εκπροσώπους της δήλωνε απερίφραστα τη συμπαράστασή τους στην ιερά κοινότητα και στις ιερές μονές. Επίσης και το παγκόσμιο ενδιαφέρον ήταν έντονο. Το πρόγραμμα Άθος που διαμορφώσαμε μαζί και υπογράψαμε μαζί κατοχυρώνει και αναδεικνύει το Άγιον Όρος ως κυβωτό της Ορθοδοξίας, ως ένα πανορθόδοξο κέντρο με οικουμενική ισχύ και ακτινοβολία. Να τονίσω τη σπουδαιότητα την οποία αποδίδει το ελληνικό κράτος εις το Άγιον Όρος, εις τις μονές του και εις τους μοναχούς οι οποίοι ζουν εις αυτόν. Είμαστε συμπαραστάτες στις προσπάθειές σας. Είμαστε αρρωγοί στο έργο σας, που τιμά όχι μόνο εσάς, αλλά και τη χώρα μας. Είχαμε ακούσει πάρα πολλά καλά λόγια, πανασιολογιότατα για τα έργα σας. И нам интересно было вас увидеть, с вами познакомиться. Είχαμε μεγάλο ενδιαφέρον να αναπτύξουμε προσωπικές σχέσεις και να γνωρίσουμε μαζί σας. Η Ιερά Μεγίστη Μονή Βατοπεδίου, συνεχίζοντας την εκχυλιωτή ιστορία της, επαληθεύει τα λόγια του κορυφαίου λόγιου Ευγενίου Βούλγαρη, που είχε πει πως το τρίγωνο του ελληνοχριστιανικού πολιτισμού περικλείεται
στην Αγία Σοφιά, τον Παρθενώνα και την Ιερά Μεγίστη Μονίβα του Πεδίου. Αυτή η ίδια πολιτεία που χειρίστηκε με αυτόν τον τρόπο, Άγιε Πατέρα, τα θέματα αυτά, έδωσε οικόπεδον στο κέντρο της Αττικής περιουσία του πολεμικού ναυτικού και 85 εκατομμύρια ευρώ για να στηθεί ένα Ισλαμικό κέντρο. Και διερωτάται κανείς, τόσο έχουν χάσει το μυαλό τους να πολεμούν την Ορθοδοξία όπως την πολέμησαν δια του Βατοπεδίου και να ενισχύουν άλλες θρησκείες με τις οποίες ουδέποτε ο ελληνισμός πορεύτη μαζί του αντίον ευρέθη στο στόχαστρό του. Θα ήθελα να πω, γέροντά μου αγαπημένο, ότι ο ελληνισμός και η Ορθοδοξία βρίσκονται σε μια ιστορική αλληλεγγύη. Να συζητήσουμε όχι μόνο για το παρελθόν, αλλά και για τις ανάγκες του παρόντος και του μέλλοντος αυτής της κύκλου της Ορθοδοξίας. Σας ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε, κύριε Πρόεδρε. Καλώς σας βρήκα, Άγγελο. Επίσης, και το παγκόσμιο ενδιαφέρον ήταν έντονο. Αλλά επιτέλους, λέει, έχουν εισακουστεί οι προσευχές μου. And I'm able to see the monastery that I have read and heard so much about. Και έτσι μπορώ να δω τη μονή για την οποία έχω ακούσει τόσα πολλά και έχω διαβάσει επίσης τόσα πολλά. I know he very much wants to come back, if possible next year, and make another visit because it's very dear to his heart. For I can hardly believe it, my 5th visit. Διότι μου φαίνεται απίστευτο ότι είναι η 5η μου επίσκεψη εδώ. And on each occasion that I return, I feel that I'm coming back to be with friends. Διότι όποτε επιστρέφω στο Άγιο Όρος, αισθάνομαι ότι είμαι με φίλους. And to experience that extraordinary sense of affection and blessing. Και αισθάνομαι τέτοια στοργή και τέτοια ευλογία εκ μέρους σας. Which does have a remarkable way of restoring one's soul. Η οποία έχει έναν τρόπο που αποκαθιστά τη ψυχή, βοηθά τη ψυχή. Απλώς επειδή δεν είμαι σε μια σπηλιά, είμαι σε ένα μοναστήρι πολύ μεγάλο, το μεγαλύτερο μοναστήρι που υπάρχει στο Άγιον Όρος από πλευράς εκτάσεως, είναι όπως είπα 35.000 τετραγωνικά μέτρα οικοδομημένα και ήθελα αυτό το μοναστήρι που μέθεσε η Θεία Πρόνοια εδώ να το αναστηλώσουμε, να το οικοδομήσουμε, να το προβάλλουμε όχι για εμάς, για τον εαυτό μας, αλλά για το γένος.